Έχουμε τον ασθενή της Ευρώπης. Θα είναι ατυχία αν αυτές τις ημέρες πεθάνει μέσα στα χέρια μας, ειδικά εάν δεν έχουν γίνει από πριν οι απαραίτητες συνεννοήσεις. Νικόλαος ο Πρώτος, Τσάρος της Ρωσίας. Ο χαρακτηρισμός του για την παρακμή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Κεφάλαιο 34. Κρίση στα Βαλκάνια. Όσο ο 19ος αιώνας πλησίαζε στο τέλος του και ενώ το ελληνικό κράτος πάλευε με στόχο τον εξυγχρονισμό και την επιβίωσή του, πολλά συνέβαιναν στον κόσμο. Στην Ευρώπη, παρά το συνέδριο της Βιέννης και το τέλος του Ναπολέοντα, κυριαρχούσε πολεμική ατμόσφαιρα. Αρχικά, οι Ιταλοί, έπειτα από αιώνες κατακαιρματισμού σε κρατήδια και κατοχής τους από ξένες αυτοκρατορίες, προσπαθούσαν να ενοποιηθούν υπό ένα κράτος. Η προσπάθειά τους ξεκίνησε το 1859 από το Βασίλειο της Σαρδινίας και ολοκληρώθηκε με επιτυχία το 1870 με την προσάρτηση της Ρώμης. Στη Γαλλία, η επανόρθωση της μοναρχίας μετά το τέλος του Ναπολέοντα δεν κράτησε πολύ. Ύστερα από δύο επαναστάσεις, το 1830 και το 1848, ο ανιψιός του Ναπολέοντα, Ναπολέων ο Τρίτος, εκμεταλλεύτηκε την αναταραχή και ανακήρυξε τη δεύτερη Γαλλική Αυτοκρατορία. Ακολούθησε μία περίοδος βίαιης καταστολής, αλλά και οικονομικής και βιομηχανικής ανάπτυξης. Η εποχή αυτή θα τελείωνε με την ήττα της Γαλλίας στο Γαλλοπρωσικό πόλεμο του 1870. Αξιοποιώντας τον πόλεμο αυτό, ο Γερμανός πολιτικός Μπίσμαρκ κατάφερε να ενοποιήσει τα γερμανικά κρατήδια με την Πρωσία, δημιουργώντας τη Γερμανική Αυτοκρατορία. Όσο για τους Βρετανούς, είχαν αναδειχθεί στο ισχυρότερο κράτος. Η αυτοκρατορία τους είχε επεκταθεί στην Ινδία, την Μιανμάρ, την Αφρική, την Κύπρο, τον Καναδά και την Αυστραλία. Το μέγεθος της αυτοκρατορίας ήταν τέτοιο, ώστε ο ήλιος δεν έδιε ποτέ. Το αντίθετο συνέβαινε στην καρατεά κάποτε Ισπανία. Σταδιακά, η υπερδύναμη του 16ου και του 17ου αιώνα είχε πέσει σε παρακμή. Όλη η Λατινική Αμερική ανεξαρτητοποιήθηκε. Παρακμή είχαν σημειώσει και οι Πορτογάλοι, με τη Βραζιλία να γίνεται ανεξάρτητη το 1822. Στην Βόρεια Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες άρχισαν να επεκτείνονται δυτικά, αγοράζοντας τα γαλλικά εδάφη από τον Ναπολέοντα. Πολέμησαν και νίκησαν το Μεξικό στον πόλεμο του 1846 και σταδιακά επέκτηναν την κυριαρχία τους, βρισκόμενοι σε διαρκή σύγκρουση με τους Ιθαγενείς Ινδιάνους. Το 1867 αγόρασαν την Αλάσκα από τη Ρωσία. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα γνώριζαν το 1860 την πικρία του εμφυλίου. Η κόντρα ανάμεσα στο βιομηχανικό και φιλελεύθερο Βορρά και στον αγροτικό Νότο που βασιζόταν στους σκλάβους οδήγησε σε 4 αιματηρά χρόνια. Ο πόλεμος αυτός επηρεάζει τις Ηνωμένες Πολιτείες ακόμη και σήμερα. Καθώς ο 19ος αιώνας πλησίαζε στο τέλος του, η παρακμή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας γινόταν όλο και πιο εμφανής. Η υπερδύναμη που είχε φτάσει να απειλεί την Ευρώπη στη Βιέννη τώρα είχε υποστεί τη μία ήττα μετά την άλλη. Ακολουθώντας το παράδειγμα των Ελλήνων, οι Σέρβοι, οι Μαυροβούνοι, οι Ρουμάνοι και οι Βούλγαροι ήθελαν να φτιάξουν τα δικά τους κράτη. Παρ' όλα αυτά, οι Οθωμανοί κατήχαν ακόμα εκτεταμένα ευρωπαϊκά εδάφη στα οποία ζούσαν διάφοροι λαοί. Ο ανταγωνισμός μεταξύ των βαλκανικών λαών για τη διεκδίκηση των ευρωπαϊκών εδαφών της αυτοκρατορίας μεγάλωνε διαρκώς και τους μετέτρεπε σε αντιπάλους. Ταυτόχρονα η αυτοκρατορία παράπαιε, παρόλο που με το Τανζιμάτ είχε δείξει σημάδια ανάκαμψης. Ύστερα από μία ανάπαυλα, τον Κρημαϊκό πόλεμο, οι μεγάλες δυνάμεις έκαναν ό,τι μπορούσαν για να ανακόψουν την πτώση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Όπως επέτρεψαν την ανεξαρτησία της Ελλάδας ως αντίβαρο στη ρωσική ισχύ, η πολιτική αυτή συνεχίστηκε.
Όμως όλοι γνώριζαν, ακόμα και οι ίδιοι οι Οθωμανοί, ότι η αυτοκρατορία βρισκόταν σε παρακμή και ότι ήταν ζήτημα χρόνου να χαθούν και άλλα εδάφη και να γεννηθούν νέα κράτη. Κάτι τέτοιο δεν συνέφερε τις αυτοκρατορίες της εποχής, καθώς είχαν και εκείνες λαούς μέσα στα κράτη τους. Αυτό ήταν το ανατολικό ζήτημα, δηλαδή τι θα γίνει με την παρακμή των Οθωμανών. Όταν το 1875 ξέσπασε κρίση στην Ερζεγοβίνη, αμέσως επεκτάθηκε στη Βουλγαρία, τη Σερβία και το Μαυροβούνιο. Ο Σουλτάνος αντέδρασε μεταφέροντας στρατό, αλλά με πρόφαση την προστασία των χριστιανικών πληθυσμών βρήκε την ευκαιρία να παρέμβει η Ρωσία. Τα γεγονότα αυτά οδήγησαν στο Ρωσοτουρκικό πόλεμο του 1877, ο οποίος έληξε, όπως είδαμε, με τη δημιουργία των Βαλκανικών κρατών και με τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου. Κατά τη διάρκεια του πολέμου, εκατοντάδες χιλιάδες Βούλγαροι, Οθωμανοί και Σέρβοι άμαχοι σφαγιάστηκαν και εκδιώχτηκαν, ώστε να είναι ευκολότερες οι εδαφικές διεκδικήσεις κάθε πλευράς. Βλέποντας οι μεγάλες δυνάμεις ότι η Ρωσία είχε γεμίσει τα Βαλκάνια με σλαβικά φιλικά προς αυτήν κράτη και ότι ο σκοπός για τον οποίο δούλευαν για δεκαετίες απειλούνταν, δεν αναγνώρισαν τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου. Κάλεσαν τη Ρωσία και την Οθωμανική Αυτοκρατορία σε διαβουλεύσεις στο Βερολίνο. Έδωσαν πίσω τη Μακεδονία στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και μετέτρεψαν την Ανατολική Ρωμυλία σε αυτόνομη ηγεμονία. Επιβεβαίωσαν όμως την ανεξαρτησία της Σερβίας, της Ρουμανίας και του Μαυροβουνίου. Η Αυστρο-Ουγγαρία κατέλαβε τη Βοσνία και η Κύπρος πέρασε στα χέρια της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Το 1881 δόθηκε η Θεσσαλία στην Ελλάδα ως αντίβαρο. Όμως η αναταραχή στα Βαλκάνια δεν σταμάτησε. Το 1885 η Βουλγαρία προσάρτησε την Ανατολική Ρωμυλία. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχε ήδη πτωχεύσει το 1881 και δεν μπορούσε να αντιδράσει. Η Ελλάδα απάντησε με επιστράτευση, αλλά οι μεγάλες δυνάμεις εμπόδισαν ένα νέο πόλεμο. Το συνέδριο του Βερολίνου ανέρεσε την απώλεια της Μακεδονίας, όχι επειδή υπερασπίστηκε την ελληνική θέση για την ελληνικότητα της περιοχής, αλλά διότι αποσκοπούσε στον περιορισμό της Ρωσίας και στη στήριξη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Όμως η παρακμή των Οθωμανών δεν αντιμετωπίστηκε. Αντίθετα, συνεχίστηκε και η Μακεδονία θα παρέμενε μια εμπόλεμη περιοχή, την οποία τα νέα βαλκανικά κράτη και η Ελλάδα θα διεκδικούσαν με κάθε τρόπο, με εφημερίδες, σχολεία και εκκλησίες, με σφαίρες, σίδερο και αίμα.